τα καμένα βρούλα και να έρθω κι εγώ μαζί σας. Καλή. Μα γιατί σου έκατσε έτσι στραβά, βρε Ζωζονέλ μου? Εγώ πιστεύω ότι θα είναι μια πρωτόγνωρη εμπειρία, το νιώθω. Δηλαδή θα λείπετε όλοι και ο πατέρας σας θα είναι μόνος. Έλα βρε Αλεξάνδρα, τι λες τώρα στα παιδιά? Εγώ για να μην λιγκρινίζω ένιωζα ότι θα έρθει στην Επίδαυρο. Δυστυχώς δεν συγκινείται ούτε από την παρέα, ούτε από την Ιαπωνική πρωτοπορία. Μπαμπά, γιατί δεν έχεσαι μαζί μας στην κατασκήνωση? Είναι προτιμότερο από το να μένεις μόνος. Τώρα ειδικά που έχουμε το βαν δεν υπάρχει καλό πρόβλημα χωρητικότητας. Αν με θέλετε μαζί σας, μεγάλη μου χαρά. Συγγνώμη, προτιμάς να τα τσιτέψουμε το βαν και 3 από τους κομπέους και όλοι στην Επίδαυρο μαζί μου? Προκειμένου για τους εγγονές μας αυτά είναι λεπτομέρειες. Και δεν είναι λεπτομέρειες οι Άπωνες προκειμένου για τη σύζυγό σου. Εσύ βρε Αλεξάνδρα μου θα έπαινες το βαν με το σόι της Λιβύας, αν στο ζητούσα δηλαδή. Εγώ για σένα και σε ανατρεπόμενη καρότα θα έπαινε όχι σε βαν. Και θα ερχόσουνε στην κατασκήνωση με το σόι της Λιβύας. Κρίμα που έχω κανονίσει και δεν μπορώ να σας το αποδείξω. Αλήθεια λες, μανούλα, γιατί αν θέλεις γίνεται να έρθεις. Πού με το βαν? Και με το σόι της Λιβύας βέβαια. Τώρα δεν γίνονται αυτά που λέτε εκεί οι Ιάπωνες. Λες να σε περιμένουν? Στη μέθεξη απ' τη τέχνη αναφέρομαι. Δεν πήρα και φοντάνα να κάνω επίσκεψη. Συγγνώμη, μανούλα. Κυριακή πρωί δεν επιστρέφεις από Πύραρο. Οπότε αντί να γυρίσεις με την κυρία Λιλή στην Αθήνα, βγαίνεις στο κεντρικό και σε παραλαμβάνουμε εμείς. Πάντα με το βαν. Και το σόι της Λιβύας μη μου ξεχνάς τα βασικά. Είσαι στο δρόμο μας. Κρίμα δεν είναι να μην έρθεις. Θα κλείω με λιγμός, δεν τα ρωτάνε αυτά. Κι έτσι και τους Ιάπωνες θα δεις. Και το σόι της Λιβύας. Ευλογημένη στην τοποθεσία Λιγουριό. Και θα αποδείξει τον παπά ότι θα έκανες τα πάντα για εκείνον, εννοώ. Δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα. Μια φράση της στιγμής ήταν. Ξέρω ότι δεν το εννοούσε. Μενέλα, είμαι αμφισβητής. Ύστερα που δεν έχει σημασία πόσα χρόνια γάμου. 45, μανούλα. Θα την αποτελειώσεις όπως πας. Εγώ όχι μόνο εννοώ αυτό που είπα, αλλά θα έρθω στην κατασκήνωση με μεγάλη μου χαρά. Τώρα δεν μου κλείστηκε. Τι Κυριακή είμαι μαζί σας? Εννοείς πως θα έρθουν και τα πεθερικά σου δηλαδή? Τι σας λέω τόση ώρα? Μια ευκαιρία είχαμε μια Κυριακή να την περάσουμε χαλαρά και θα είμαστε πάλι με την Αλεξάνδρα. Μάλιστα. Ωραία. Καλά να περάσετε. Τι έπαθες τώρα ρε παπά? Τι ύφος είναι αυτό? Τίποτα, Λιδία μου. Απλά σκεφτόμουν. Δηλαδή εμείς δεν είμαστε παππούλιδες και μας έχετε στην απέξω. Ποιος σας έχει στην απέξω ρε παπά? Αφού σου λέω τυχαία κανονίστηκε την τελευταία στιγμή λίγο πριν φύγει η πεθερά μου για την Επίδαυρο. Καλά σου λέει το παιδί μου ρε Βαγγέλη. Τι λόγια είναι αυτά? Ναι, είναι και τίποτα στο κάτω-κάτω, μα δεν πάμε. Ίσα ίσα θα γλιτώσω και την Αλεξάνδρα. Μόνο Λιδία μου να πείτε στα παιδιά ότι είχαμε δουλειά. Μην νομίζουν ότι δεν θέλαμε να έρθουμε και στεναχωρεθούν. Ο Χαρούλα μου, λες να στεναχωρηθούν τα πουλάκια μας? Άμα πάνε οι άλλοι τους παππούδες και όχι εμείς, σίγουρα βάφτιση να τους πεις ότι είχαμε Λιδία μου, θα το πιστέψουνε. Ναι, βάφτιση, και θα έχει τραπέζι αυτό να τους πούνε. Θα σκάσουνε τα πουλάκια μας. Και να τα ακούσουνε και οι φίλοι τους, μην τα ρωτάνε και ύστερα έχουνε μόνο 2 παππούδες και αρχίζουνε τα κλάματα. Πάνε και οι φίλοι τους θα πλαντάξουνε ομορφιάς μας. Αν τους πούνε τίποτα. Τον όσο Λιδία. Τι λέτε μωρέ? Και να ενημερωθούνε και οι πεθαίνει της κατασκήνωσης Αυτό είναι το βασικότερο. Μήπως θέλεις να πάρω τηλέφωνο και στο δήμαρχο να το εξηγήσω? Λιδία, σιωπή σε παρακαλώ. Έχει δίκιο η μάνα σου. Ρε, ζήτησε για όλους τους ανθρώπους αν μάθουν ότι έχουν άλλους 2 παππούδες τα παιδιά και δεν πήγανε να τα δούνε. Τέλος πάντων, Μαγγέλη μου, μην ασχολείσαι εσύ. Τα παιδιά θα κάνουν αυτό που θέλουνε. Μη σου πω ότι θα μασούρει αλέκαν πάει εκείνη και όχι εμείς. Καλά, αυτό άστο. Αυτό δεν σώζεται με τίποτα. Τέτοια που είναι ομικρόν με τόνο, τι και να της πούν δεν πρόκειται να πιάσει αν δεν μας δει εκεί. Αλφα ως εδώ, Χαρούλα μου. Δεν θα αφήσω εγώ τη Μουρλέγου να λέει ότι δεν νοιαζόμαστε για τα κονάκια μας. Αυτό πάει πολύ. Τι λέτε μουρέ, είστε με τα καλά σας? Ιδία, τέλος σε παρακαλώ. Τι Κυριακή θα έρθουμε κι εμείς στην κατασκήνωση? Δεν ακούω κουβέντα. Καλά τώρα, βραγόρι μου, και εσύ μην είσαι τόσο απόλυτο. Είπα κουβέντα, Χαρούλα. Θα πάμε κι εμείς. Και δεν έρχεστε. Τι μου το λέτε, λες και δεν σας θέλω εγώ?
Αν έχετε όρεξη με τα χαράς. Σαν πως την πλάτη μου θα σας πάρω. Αλφα, τι μου λες? Θα έρθουν και οι γονείς της Λιδίας αύριο. Μπράβο, μπράβο. Πολύ θα χαρώ να τους δω. Εσύ ναι. Κάποια άλλη δεν ξέρω. Στη μητέρα σου αναφέρασε. Έξαλλη θα γίνει όταν το μάθει. Η αλήθεια είναι ότι ο συνδυασμός συμπεθέρων και Βαν δεν θα βοηθεί στα νεύρα της. Μήπως να της πούμε να μην έρθει? Αυτό αποκλείεται. Θα δεχτεί να πάνε τα πεφερικά σου στα παιδιά και όχι η ίδια. Τότε ρε παπά, μήπως να μην της το πεις? Θα της πούμε ότι της το φυλάγαμε για έκπληξη. Μα τι λες τώρα, βρε αγόρι μου? Θα την ακούσει όλη η εθνική οδός αν τους δει μπροστά της ξαφνικά. Μα έτσι κι αλλιώς θα την ακούσει εφόσον τα συντάξεις δέψουνε. Την αλήθεια δεν γίνεται να δεις την αποκρύψω. Μη μου το συζητάς. Τα έχουμε πει αυτά. Εγώ για να μην ακούσει την κρίνια της το λέω. Όχι, όχι, όχι. Είμαι κάθετος, αγόρι μου. Είναι θέμα αρχών. Άσε, θα της το πω αργότερα. Τώρα είναι στο θέατρο. Για να δούμε. Λες να την καληνέψουν οι Ιάπωνες και να το πάρει πιο καλά. Νομίζω πως θα παίξουν το ρόλο τους. Θα είναι ενθουσιασμένοι από το μεγαλείο τους. Τίποτα δεν θα μπορεί να την ταράξει. Αν είδε η ανιστόρητε που ήρθατε στον ιερό αυτό χώρο, να τον βεβηλώσετε ντροπή. Αλεξάνδρα μου. Όλα καλά. Έτσι έδειχνα μια ώρα πριν. Έγινε κάτι, δεν είσαι στην παράσταση. Αποχώρησα εις ένδειξη διαμαρτυρίας. Τι εννοείς? Προτού τελειώσει. Μέριασα το Ιαπωνέζο γαμέμνο μου, φώναξα έσχους και φύγα. Φώναξες κιόλας. Τι φοβάσαι, λες να με κατάλαβαν? Τόσο κακή ήταν η παράσταση. Έβγαλαν την Κλιτεμνίστρ και τον Αίγιστο, ντυμένουσε. Τι άλλο να σου πω? Με ποια αιτιολογία? Μαγείρευαν το έγκλημα, έλεγε στο πρόγραμμα. Ελπίζω πως το Γαμέμνονα δεν το σκοτώσανε σε χύτρα. Όχι, είχαν μπαλτά. Μόνο ο Χαμπέας έλειπε να παίξει ένα μονόλογο για τον παππούλη του. Τώρα που είσαι, επιστρέφεται στο σπίτι. Μόνη μου έφυγα η Λίλη, κοιμάται στην παράσταση, τίποτα δεν κατάλαβε. Και θα την περιμένεις, θέλει 3 ώρες να τελειώσει ακόμα. Τι να κάνω, μπορώ να οδηγήσω την κατάσταση μου. Αλεξάνδρα, ηρέμησε όμως. Δεν είναι πράγματα αυτά για να μας εκνευρίζουν. Με να λέμε κοροϊδεύεις. Έπαιξαν με τον πολιτισμό μας. Βεβήλωσαν την ιστορία μας. Έκαναν την Ορέστια Τσελεμέντε και μου λέτε να ηρεμήσω. Για να πούμε και άλλα πράγματα, αύριο, Αλεξάνδρα μου. Γι' αυτό το λέω. Δεν έχω όρεξη για χαζοκουβέντες. Και τι θα κάνεις τόσες ώρες στο αυτοκίνητο? Ασκήσεις ηρεμία. Σου λέω τρέμω, σύγκορμη. Μα για μια κακή παράσταση. Ο τρόπος που αντιμετωπίζεις τον πολιτισμό μας, ειλικρινά, με βγάζει από τα ρούχα μου. Ήρα, μη σχίσεις περισσότερος. Τηλεφώνησα. Όχι βρε Αλεξάνδρα μου, εγώ δεν. Χειρότερα με έκανες, ανεβαίνουν οι σφιγμοί μου. Αλεξάνδρα, σε παρακαλώ, ηρεμήσα και θα. Και κλείνω. Και μέχρι αύριο που θα έρθετε να με πάρετε, δεν θέλω κουβέντα. Μα ακριβώς γι' αυτό θέλω να σου πω. Ναι, λέει, τι δεν καταλαβαίνεις? Είπα καμία κουβέντα. Καληνύχτα. Τα λέμε αύριο από κοντά. Τι γίνεται, τι φωνάζει να βουνάεις? Μαζεύτηκε το σόι μάλλον. Ετοιμάζονται να φύγουν για την κατασκήνωση. Και γιατί φωνάζουν? Τώρα σοβαρά. Δεν χρειάζεται αφορμή, έχεις δίκιο. Ο μωρό μου, δεν βλέπω ότι είναι ώρα να φύγουμε αύριο για το ταξίδι μας. Μια εβδομάδα οι δυο μας, έβγαινες άκου. Μα τι έγινε, κουράστηκες? Μες όταν γύρισες από τη διαμονική σου πόσο πολύ σου λείψανε. Μωρογλύκες είναι όλοι τους, αλλά θέλω να μείνουμε λιγάκι οι δυο μας. Υπομονίζε, μωρό μου. Αύριο τέτοια ώρα φύγαμε. Το περιμένω, πώς και πώς. Εσείς, ησυχάστε λίγο. Κοιμούνται μέσα τα παιδιά. Όχι, σύμπεθρε, μην έχεις έννοια. Εγώ θα οδηγήσω. Συνοδικός έχω να κάνω από την νεκροφόρα. Που είχε πάει πριν καμιά 15 χρόνια τον μπάρμα μου το Λάμπρο. Σταμάτα, βρε μπαμπά. Τι είναι αυτά που λες και έχουμε και ταξίδι? Τι βρε αγάπη μου, έχουμε ήδη μαζευτεί. Ναι, όλοι θα έρθουμε τελικά,
Δεν σας το είπαμε. Όχι, τη θεία Μπέλα θα τη φέρουμε την άλλη Κυριακή αν έχει επιστρέψει. Υπομονή. Καλά, κυρία Βαρούλα, συγκλονιστικά τα κεφτεδάκια σας. Μα πώς τα καταφέρατε και γίνονται έτσι αφράτα? Σταμάτα, Μαρικάνε, λίγο κρατή. Τα έχει φτιάξει για το δρόμο. Καλέ, έχω και 2 πίτες. Άσε την κοπέλα να φάει. Εντάξει. Εντάξει, αγάπη μου, έχετε φυλάκι από όλους μας. Σε λίγο ξεκινάμε. Να σου πω, να είστε φρόνιμες, έτσι. Άντε, γεια, γεια. Δηλαδή είμαστε έτοιμοι, περιμένουμε να έρθει μόνο ο Μιχάλης. Πρόκοψε, συμπέδερα να παρακαλάς μη τον έχει πάρει ο ύπλος πουθενά. Αμάν, βρε μπαμπά, ότι 1/4 δεν έχει αργήσει. Μέθελε να έξερε λίγο αυτή την καρούτα από που τη φέρει, από τα σύνορα. Σε πληροφορώ ότι ο φίλος το Τόλης νοικιάζει αλφα οχήματα. Το βάλ που του είχε βρει ήταν σχεδόν αχρησιμοποιητό. Τι εννοείς που το είχε βρει, δεν θα μας φέρει αυτό? Όχι βέβαια, για τόσα άτομα. Καλά λες, εκείνο ήταν οκταθέσιο, το είχα ξεχάσει. Ο Μιχάλης όμως όχι. Χθες πήρε τηλέφωνο το φίλο του να του φέρει νέο όχημα. Άλλη μόνο για να ζητάει χάρις είναι πρώτος. Και τι του είπε, θα του βρει. Του είχε βρει ήδη. Μου στείλε μήνυμα ότι το έχει παραδώσει κιόλας. Απλώς δεν είναι ακριβώς αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Τι εννοείς βρε Όλγα μου, τι όχημα του βρήκε δηλαδή? 1, 2, 3, οπ, το ρίξα στο σορολόπ. 1, 2, 3, οπ, το ρίξα στο σορολόπ. 4, 5, 6, 7, η τσέπη άδεια από λεφτά. Κοίτα, γεύει σήμερα το Λύκειο Ελληνίδων. Αλιτάκι πατηράκι, μες στους δόμους τη γυρνώ. Αλιτάκι πατηράκι, μες στους δόμους τη γυρνώ. Σήκωσα το παϊράκι, δεν με νοιάζει κι αν πεινώ. Η ζωή μου θα με βγάλει, πώς θα τη βολέψω, πώς. Δεν σκοτίζω το κεφάλι, έχει ο Θεός. Και εγώ έχω πολλοκέφαλο, σταματήστε πια βρε. Με πρίξετε με τις άγριες φωνάρες σας. Ναι, Ευαγγέλη μου, έχεις δίκιο. Συγγνώμη, εσύ προσπαθείς να συγκεντρωθείς στην οδήγηση και εμείς διασκεδάζουμε. Καλά βρε συμπέθερε, δεν οδηγεί πια και πυραυλό. Αλλά σήμερα τα αγόρι μου έχει τις αναποδές του. Δεν τις είχα καρούλα, με εδώ μέσα τις αποκτήσα. Γιατί βρε μπαμπάκα μου, πίντι πάμε εκεί ένα τραγουδάκι. Επειδή μας έφερε ο Αντρόλης στο πούλμα του νηπιαγοργείου, Ολγάκι μου. Μας βλέπει ο κόσμος και αμπορεί. Ποιο είναι αυτή η μαντράγα λέει, που ταξιδεύνω με το σχολικό? Σιγά βρε Ευαγγέλη, μόνο οι ανήλικοι πάνε δηλαδή σχολείο. Σωστά, μπορεί να είμαστε από νυχτερινό. Ξέρεις πολλούς εσείς η μέτρα μου πάνε νυχτερινό, σε παιδικό σταθμό. Τι, γράφει απ' έξω παιδικό σταθμό. Δεν το είχα προσέξει. Λυπάμαι, αλλά ο Ντόλης δεν είχε άλλο όχημα, αν μας χωράει ολούς. Εντάξει, ας μην κρινιάζουμε άλλο. Είχα και εγώ τις αντιπολίες μου, αλλά σημασία έχει ότι έχουμε ένα ασφαλές όχημα. Αυτό εννοείται, τα μεταχειρισμένα του Ντόλη είναι εγγύηση. Τι εγγύηση ρε άσχετε, δεν ακούς πως 3 μηχανή ζαροκάνα σε πανήγυρη? Τι αυτός ο δόρυβος που ακούγεται δεν είναι από το αρκοτήσιο? Τι αρκοτήσιο αλήθεια μου, αρκοτήσιο αυτό το καμπουρδιστήρι. Εγώ να σε βυσήξω, ποιο πόλης θα δροσιστείς? Η αλήθεια είναι πως κι εγώ έχω κορώσει. Ναι, Αντωνία μου, εσύ είχες και το χορευτικό και άναψες κι αυτό. Μάλλον θα είναι από τους σκεφτέτες που έφαγα πριν. Η πέψη αυξάνει, τη θερμοκρασία. Ναι, αλλά το τάπερ με την πίτα ακόμα ανοιχτό το έχεις. Έχει μυρίσει όταν το βάλει κρεμμύδι. Επιτέλους, ευχαριστούμε πέρας για αυτό που πάει εδώ. Ο Πόπο, Μικυλάκι μου, μην το δυναμώνεις κιόλας. Τα πια θα μας πάρουν τα τσάνικα. Ναι, άσε με χάρη μου να κάνω κι εγώ και γουλάκι. Με γουλιουκλάκι θα τιμιέσουμε. Ωραία θα περάσουμε και σήμερα. Επίσης κι αυτό δεν έχει πει η μάνα μου ακόμα. Άχιρε, εμείς τουλάχιστον από θέση θα μας κουβαλήθει εδώ μέσα όρτσα. Ναι μωρέ, σιγά μην έχει ακόμα νεύρα από την παράσταση. Αυτό αποκλείεται. Δεν χρειαζόταν να έρθεις, μπορούσα να την κουβαλήσεις από τη βαλίτσα. Ευχαριστώ. Κυρία Λύπη είπε βοηθήσω. Για να με διώξει 1 ώρα σχητότερα με την καθαδιά σου. Ήθελα να ξέρα, αυτό το θέατρο κάνουν οι Ιάπωνες. Αλφα, σωράγια δεν ξέρει. Έτσι το θεατρονό, που το έχουν όλοι περίπου